γεννημένοι στην εποχή των Γαλλικάνθαρων. Η χριστουγεννιάτικη παροιμία του τίτλου αναφέρεται σε ανθρώπους άτολμους και ευθυνόφοβους. Οποιαδήποτε ομοιότητα με τη σημερινή εποχή είναι σαφώς συμπτωματική. Τα τραγωπόδαρα δαιμόνια, που η λαϊκή δοξασία θέλει να εμφανίζονται την παραμονή των Χριστουγέννων και να μένουν στη γη μέχρι τα θεοφάνεια, αποτελούν τα πιο απεχθή όντα της παράδοσής μας. Οι καλικάνθαροι είναι εξωτικά δύσμορφα, με κόκκινα μάτια και γεμάτοι τρίχες, ψιλόλιγνοι και κακοφτιαγμένοι, με πόδια τράγου ή πυθίκου. Η προέλευσή τους χάνεται στην αρχαία Ελλάδα και την Αίγυπτο, ενώ για το όνομά τους υπάρχουν αρκετές θεωρίες, όπως από τη λέξη κάνθαρος, ή από τουρκική ή από λατινική ρίζα. Όλο το χρόνο, οι καλικάνθαροι είναι απασχολημένοι να πριονίζουν το δέντρο της γης, κρυμμένοι στα ύδατά της. Κρυμμένοι στα ύδατά της. Αλλά, επειδή είναι πολύ φοβητσιάριδες, λίγο πριν τελειώσουν τη δουλειά τους, βγαίνουν στην επιφάνεια για να μην τους πλακώσει. Είναι τόσο τσαπατσούλιδες και άκομψοι, που ξεχνούν τη μοναδική τους αποστολή και περιφέρονται όλο το 12ήμερο, κάνοντας σκανταλιές, φέρνοντας μπελάδες στους ανθρώπους με κάθε τρόπο και μαγαρίζοντας τα φαγητά και τα γλυκά των σπιτικών. Φεύγουν κακήν κακώς με το άγιασμα των νερών, καθώς μέχρι τότε τα νερά είναι αβάφτιστα, όπως και ο Χριστός, και έτσι μπορούν να δρουν ανενόχλητοι. Παρόλη την ασχήμια και τα κουσούρια τους, δεν είναι ικανοί να προκαλέσουν κακό στους ανθρώπους. Οι νοικοκυρές τους καίνε, κατά το έθιμο, με καυτό λάδι από τις τηγανίτες, καθώς οι καλικάνθαροι απλώνουν τα μακριά τους χέρια, από τις καμινάδες μέχρι το τηγάνι. Όλα τα σπίτια κρύβουν το χοιρινό κρέας, που είναι το αγαπημένο φαγητό των καλικάνθαρων. Ή το σκεπάζουν με ξερά σπαράγγια, γιατί όταν τα σπαράγγια μαραθούν, γίνονται σκληρά σαν αγκάθινο πλέγμα. Όταν οι καλικάνθαροι βρουν τα σπασμένα πύληνα τσουκάλια, που αφήνουν οι γυναίκες στα τζάκια, κάθονται και τα μετρούν. Αλλά μέχρι να τα καταφέρουν, έχει ξημερώσει και πρέπει να κρυφτούν. Κάπως έτσι, η εποχή των καλικάνθαρων περνά. Τα νερά αγιάζονται και όλα επανέρχονται στην τάξη.